Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο του καναλιού μου. Αυτό είναι το Pokemon Emerald, για όσοι δεν το ξέρουν. Ήταν το πρώτο Pokemon που έπαιξα και επειδή απογοητεύτηκα, ξέρω εγώ, από το άλλο walkthrough, είπα να κάνω κι εγώ καμία δοκιμή. Θέλω πριν ξεκινήσω να πω δύο πραγματάκια. Να ευχαριστήσω τον φίλο μου τον Αλέξη που μου είπε για την Emerald. Και εγώ δεν την ήξερα στην κασέτα, αυτό το παιχνίδι. Το Pokemon το ξέρω, το Emerald δεν είχα ακούσει τίποτα και αφού μου το είπε κάηκα μετά. Και θέλω να πω ότι δεν είναι σίγουρο ότι το walkthrough θα είναι επιτυχημένο. Γι' αυτό μην ξεχνάτε, like, comment και κράξιμο. Τώρα ξεκινάμε με το start. Και όπως πάντα ξεκινάμε με τον καθηγητή. Τον Birch, αν είναι δυνατόν. Τον καθηγητή των Pokemon. Τελείωνε. Ναι. Και αυτός υποτίθεται πως είμαι εγώ. Και το όνομά μου είναι... τι να πω τώρα. Θα το βάλω... A, B, C. Hey, no. Boy. A, B, C. A, B, τέλος πάντων. Yes. Ωραία. Και τώρα ξεκινάει όλη η περιπέτεια. Και για κάποιο λόγο με μεταφέρουν στο σπίτι μου μέσα σε ένα φορτηγό. Και είμαι πίσω αντί σε καθίσματα. Και κάπου εδώ τώρα πρέπει να βγω. Ωραία. Και η μητέρα μου. Και τώρα μπαίνουμε στο σπίτι. Ναι. Και για κάποιο λόγο αυτός κάνει κάτι στην τηλεόραση. Και αυτός γυροφέρνει τα κουτιά. Και πριν αλλάξουμε το ρολόι, θα πάμε εδώ. Θα πάμε στο Item Storage. Withdraw. Εδώ υπάρχει ένα potion. Ο μικρός κόσμος το ξέρει αυτό. Και μπαίνουμε τώρα εδώ. Τι ώρα είναι? 8 και 4. Βασικά έκανα βλακεία γιατί ήμουνα εκεί, ήθελα να πάω και έκανα τον κύκλο ουσιαστικά. Δεν πειράζει. Όπα. Ωραία. Και τώρα έρχεται και η μαμά μου πάλι. Ωραία, κατεβαίνουμε κάτω. Και μου λένε εδώ την τηλεόραση. Το οποίο για κάποιο λόγο είναι γκρι. Ωραία. Και τώρα εγώ βγαίνω από αυτό το σπίτι. Και είμαι στην Little Bird Town. Που μόνο πόλη δεν είναι. Πόλη με 2 σπίτια. Και τώρα λογικά πάω κάπου εδώ.
Όχι. Α, ναι, θυμάμαι. Δεν πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Μας λέει αυτό το κοριτσάκι κάτι, λέει. Ναι, ότι δεν μπορούμε να πάμε. Α, ναι, δεν μπορούμε να πάμε. Άρα, πάμε εδώ. Τι στο διάλογο. Α, πρέπει να μιλήσουμε σε αυτόν πρώτα. Ωραία. Και τώρα μπορώ να πω, δεν μπορώ. Ωραία. Και πού πάω. Είναι fail το βίντεο. Σας συνιστώ να μην το δείτε. Πού είναι ο Birch. Πού πάω. Να πάω να παίξω λίγο LOL. Πού πάω. Ωραία. Ska να μπω εδώ μέσα. Α, ναι, καλέ. Α, ναι. Και πάω να βρω την, όχι την Misty, την άλλη. Και όταν πάω να ακουμπήσω την μπάλα, έρχεται αυτή. Ναι. Ναι. Ωραία. Ναι. Τέλος πάντων. Και ναι, τώρα μπορώ να βγω. Τώρα μου λες πήγαινε να δεις και πριν όχι μην πας. Και για κάποιο λόγο ένα δεν θυμάμαι πώς λέγεται και λέγανε τον Birch. Ωραία, πάμε στην τσάντα. Και λέγουμε Torchic, Mudkip, Trico. Το Trico είναι αυτό. Το Torchic και το Mudkip. Και ως συνήθως θα πάρω το Torchic. Ναι. Και πώς λέγεται? Α, Zigzagoon. Ναι. Ωραία. Fight, Scratch. Ναι, fight το Scratch μου. Growl. Wow. Scratch. Ναι, είναι τόσο δυνατός. Tackle, Scratch, Tackle, Scratch. Αυτό θα κάνουμε τώρα. Α, πέθανε, ψόφισα. Ψόφος θα Zigzagoon. Και πήραμε και XP. Για όσους δεν ξέρουν, το XP είναι η ποντή εμπειρίας. Δηλαδή με αυτούς ανεβαίνει level το Pokemon σου. Και μεταφερθήκαμε στο εδώ, τέλος πάντων. Και μας μιλάει τώρα. Και μου έδωσαν το Torchic. Ναι, Torchic. Δεν θα το ονομάσω, το αφήσω Torchic. Γιατί τίποτα άλλο να είναι. Ωραία. Τώρα πάμε εδώ. Και φτάσαμε στο Route 101. Πάμε να πολεμήσουμε αυτόν. Αυτό δεν το πάνε μας. Πώς ψάχνει. Πάμε να πολεμήσουμε κανένα Pokemon.
Να ξέρετε, όσοι θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε walkthrough μου, στο επόμενο βίντεο θα παραλείπω τις μάχες για να μην είναι τόσο βαρετό. Απλώς εδώ τώρα για αυτούς που δεν ξέρουν να μαθαίνουν πώς θα κάνουν. Συνήθως το scratch κάνουν όλοι ή το tackle. Το άλλο κατεβάζουν την δύναμη, την άμυνα και παίρνουμε 15 XP. Experience. Προχωράμε. Ωραία. Όπα, για κάποιο λόγο έγινε κάτι. Μην πανικοβάλλεστε. Έλα. Scratch, πάλι. Και αυτός είναι level 3, θα μου δώσει περισσότερα XP. Scratch. Ωραία. String shot. String. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Είναι λίγο πρόστιχο το Pokemon. Πέρα από την πλάκα. Πολύ πρόστιχο. Προστιχάτζα. Ωραία. Και πήγαμε level 6. Πήγα δηλαδή. Θα με πολεμήσει αυτός. Δεν με πολεμάει. Θέλω να πολεμήσουμε. Δεν πολεμάμε. Έλα. Κι άλλα ζιγζαγκούν. Ψόφος στο ζιγζαγκούν. Ψόφος σε αυτά τα ζιγζαγκούν. Ναι. Ζιγζαγκούν. Scratch και επιτέλους θα ψοφήσει το ζιγζαγκούν. Ψόφος στο ζιγζαγκούν. Ψόφος. Ωραία. Και βγαίνουμε επιτέλους από εδώ. Και φτάσαμε στην Oldale Town. Και από εδώ τελειώνει το part νούμερο 1. Πιστεύω ότι θα το συνεχίσω αυτό το Pokemon. Και όχι μόνο Pokemon, και άλλα παιχνίδια. Και εσείς μπορείτε να μου λέτε ποια παιχνίδια να παίξω, να κατεβάσω, τι να κάνω. Και μην ξεχνάτε, like, comment, κράξιμο, rate. Και αυτό ήταν το τέλος του part 1. Γεια σας.